Τώρα που είναι άνοιξη και τα λουλούδια φύσουν, οι νύχτες με ζαλίζουνε, τα αγόρια όταν σφυρίζουν. Κι όσους τα βράδια συναντώ μου λένε καλησπέρα, αλλά δεν έχω τι να πω. Συρίζω στον αγέρα. Κάπου υπάρχει αγάπη μου, μα δεν ξέρω ποια είναι. Κάπου υπάρχει αγάπη μου, μα δεν ξέρω πού. Θα την γυρέψω στα χαρτιά, θα την γυρέψω στα άστρα και σαν τη βρω στορκίζομαι. Πώς θα τη δω, πώς θα τη δω μες στα άσπρα. Θα την γυρέψω στα χαρτιά, θα την γυρέψω στα άσπρα και σαν τη βρω στορκίζομαι. Πώς θα τη δω, πώς θα τη δω μες στα άσπρα. Όπως λέει το τραγούδι, τώρα αφού είναι η Άνοιξη, και μας θα τη βρω στορκίζομαι, πως θα ντυθώ μες τα άσπρα, είναι ακριβώς αυτό που μου συνέβη μια εποχή στη ζωή μου, το 1959, και ξαφνικά βρήκα αυτή την αγάπη που είχα ελπίσει τραγουδώντας τη, και αυτή ήταν η αγάπη του κοινού, μπορώ να πω. Με αυτό το τραγούδι ήταν η μεγάλη αγάπη της ζωής μου, που ο κόσμος με άκουσε. Αλλά και με αυτό το τραγούδι βρήκα το κουράγιο, μπορώ να πω, για πολλά χρόνια να ψάχνω μέχρι σήμερα την αγάπη που χρειαζόμαστε για να ζήσουμε, και την ειρήνη που χρειαζόμαστε επίσης για να ζήσουμε. Φίλες και φίλοι, γεια σας. Συνήθως αυτή η εκπομπή φιλοξενεί ενενεργοί ευρωβουλευτές. Σήμερα, κατ' εξαίρεση, αλλά θα συμφωνήσετε ότι ορθώς πράττουμε, φιλοξενούμε
Μια προσωπικότητα που υπήρξε ευρωβουλευτής, αλλά κυρίως υπήρξε πρέσβυρα αυτής της χώρας επί 40 χρόνια στην Ευρώπη, αλλά και στα πέρατα του κόσμου. Επισήμως λοιπόν, καλώς ήρθατε κυρία Μούσχουρη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι πολύ ευτυχής που με καλέσατε. Αν εσείς είστε ευτυχείς, εγώ τι πρέπει να πω, που αποδεχθήκατε την πρόσκληση. Όταν με πήρα το τηλέφωνο ξαφνικά στη μέση του τίποτα, κάπου ήμουνα μέσα σε ένα αυτοκίνητο, κάπου στην Ευρώπη, χάρηκα πάρα πολύ να έρθω να σας βρω. Πρώτη φορά τουλάχιστον στην τηλεόραση του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Απόλυτα, ναι, ακριβώς. Θα μπορούσε να έχει συμβεί πριν, αλλά δεν συνέβη. Ευτυχώς, καλύτερα που συμβαίνει τώρα που δεν είμαι πλέον μέλος του Κοινοβουλίου. Αφηγούμενη τη ζωή σας στο Φώτη Απέργη, σε αυτό το βιβλίο που είναι πραγματικά πολύ ωραίο και δεν χρειάζεται τη δική μου διαφήμιση, γιατί έχει πουλήσει αρκετά. Το όνομά μου είναι Νάνα. Έχετε πει σε αρκετά σημεία ότι δεν είσαστε τόσο πολιτικοί. Με διάφορους τρόπους, είτε στις επιλογές στο τραγούδι, αλλά πολύ περισσότερο δεν βλέπατε ποτέ, δεν είχατε φανταστεί ποτέ τον εαυτό σας ως πολιτικό, μάλλον το αποκλείατε. Ωστόσο, πρόσφατα μας κάνατε μια εξαιρετική έκπληξη, μια έκπληξη που γέννησε πολύ θετικά συναισθήματα στις καρδιές των Ελλήνων, παραιτούμενοι από την σύνταξή σας ως διατελέσασα ευρωβουλευτής. Θέλετε να μου μιλήσετε λίγο για την απόφασή σας αυτή? Ήταν στις αρχές Μαρτίου που το πληροφορηθήκαμε, αλλά εσείς είχατε αποστείλει την επιστολή ήδη από τις 19 Φεβρουαρίου. Πολύ ευχαρίστως θέλω να μιλήσω γι' αυτό και να σας κάνω και μια διευκρίνηση. Όταν είπα ότι δεν είμαι πολιτική, πράγματι δεν μου αρέσει η πολιτική, διότι δεν την έχω σπουδάσει, τη σωστή πολιτική, γιατί υπάρχει και πολιτική η οποία είναι τελείως τυχαία από ανθρώπους. Υπήρξα πάντοτε και θα είμαι σε όλη μου τη ζωή μια κοινωνική κυρίως τραγουδίστρια. Δηλαδή είναι η ζωή η ίδια που μέσα στο τραγούδι μου, τα συναισθήματα, οι ανάγκες των συγκινήσεων που χρειαζόμαστε και κυρίως ότι βλέπουμε τι γίνεται γύρω μας. Και η κίνησή μου ακριβώς αυτή ήταν κοινωνική επίσης, διότι όταν βλέπω τα προβλήματα που υπάρχουν στη χώρα μας και οι ορισμένες αδικίες, δεν θέλω να πω ότι η χώρα μας είναι η μόνη που έχει προβλήματα. Η κρίση υπάρχει παντού. Και εσείς το ξέρετε από πρώτο χέρι. Δεν το πληροφορήσετε από τις εφημερίδες ή από τις ειδήσεις, όπως οι περισσότεροι Έλληνες. Το ζείτε, το βλέπετε. Διότι το ζω και το βλέπω, και επίσης ότι υπάρχει και η αντίθεση. Καταλάβατε, όχι ότι λένε ο καθένας, και βλέπω και την πραγματικότητα πώς είναι τα πράγματα. Δηλαδή, όχι να μας εξηγήσουν πώς είναι. Τα ζούμε την κατάσταση. Αυτό από τις Μάρτης που λέμε. Και η κίνησή μου ήταν ακριβώς γιατί δεν θα ήθελα το κράτος και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, επειδή στην ουσία νομίζω ότι εκείνοι πληρώνουν στο κράτος μας τις συντάξεις των Ευρωβουλευτών και όλα τα έξοδά τους, δεν θα ήθελα να επιβαρύνονται από από τη δική μου σύνταξη, την οποία πήρα αυτή τη σύνταξη κανονικά, όπως όλοι οι ευρωβουλευτές έχουν το δικαίωμα, όπως και οι βουλευτές, πιστεύω παντού, η πολιτική τάξη, όσοι περνάνε μια ενεργή περίοδο σε ένα χώρο, παίρνουν μια σύνταξη όταν περάσει βεβαίως και την ηλικία. Και εγώ είχα την τύχη να περάσω την ηλικία αυτή ώστε να πάρω τη σύνταξη. Έτσι έβαλα τα πράγματα στη θέση τους. Επίσης σκέφτηκα και κάτι άλλο, δηλαδή ότι αυτά τα λίγα όσο και να είναι θα πρέπει να πάνε σε εκείνους τους αδικημένους επίσης που πηγαίνουν. Στην αρχή σκέφτηκα σε ποιο ταμείο να βάλω αυτά τα χρήματα. Αλλά δεν ήξερα, γιατί δεν ήταν εύκολο να διαλέξεις, υπάρχουν πολλά ταμεία αδικημένα. Και πίστευα, όπως και πολλοί Έλληνες πιστεύουν, ότι ίσως το κράτος θα κάνει τη σωστή δουλειά. Και επίσης ήλπισα ότι δεν θα είμαι η μόνη η οποία θα το κάνει. Δηλαδή θα το κάνουν και άλλοι, και οι πολιτικοί. Το προσωπικό σας παράδειγμα θα το ακολουθήσουν. Όχι μόνο το παράδειγμά μου, διότι εμένα δεν το έκανα για παράδειγμα, το έκανα από ευθύνη. Από ευθύνη για τον κόσμο που ξέρω ότι είναι αδικημένος
και ότι δεν μπορούσα, δεν αισθανόμουν άνετα να παίρνω μία σύνταξη τη στιγμή που άλλοι υποφέρουν και καταλάβατε από Καταλαβαίνω απολύτως αυτό που λέτε. Και δεν μπορώ επίσης, δεν είναι πολύ εύκολο πως θα σου πούνε ναι εντάξει πήρες τη σύνταξη, δεν την έχεις ανάγκη. Δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι δεν μπορείς να το κάνεις διαφορετικά. Αυτό ήταν κάτι πολύ συμβολικό και πολύ σημαντικό για μένα να το κάνω. Και απέναντι της Ευρώπης που υπήρξα ευρωβουλευτής και της χώρας μου, κυρίως της χώρας και των ανθρώπων οι οποίοι κατεβαίνουν κάτω να κάνουν διαδήλωση. Να διαμαρτυρηθούν. Είναι υποχρέωση και πιστεύω σε αυτό και μπορώ να σας πω ότι παρόλο που δεν μου αρέσει να κάνω πολιτική των πολιτικών, γιατί δεν είμαι πολιτικός, αλλά επειδή ζούμε σε μια κοινωνία αγαπημένη που τη σεβόμαστε όλοι, είναι και μια κοινωνική κίνηση που θα περίμενα από όλους τους πολιτικούς οι οποίοι κατά κάποιο τρόπο είναι και υπεύθυνοι για αυτή την κατάσταση. Από τους διοικούντες μέχρι και τους άλλους. Γιατί γενικά η πολιτική τάξη. Αυτή είναι η πίστη μου. Είμαι Ελληνίδα, πολύ περήφανη και πιστεύω ότι έχω παραμείνει πολύ συναισθηματική και ορθόδοξα πιστή. Δηλαδή η δικαιοσύνη στη χώρα μας δεν πρέπει. Είμαστε χώρα δημοκράτες, έχουμε αίσθημα δικαίου. Ακριβώς, ναι, αλλά εδώ ορισμένοι έχουν το δικαίωμα να πάρουν έναν τίτλο ή να γίνει πολιτικός, αλλά δεν σκέφτεται τις υποχρεώσεις. Και είναι υποχρέωση του καθενός να βάλει το χέρι στην τσέπη και να βγάλει από τη σύνταξη. Αλλά και υποχρεώσεις. Αυτό λέτε. Πάρα πολλές υποχρεώσεις. Έχουμε μάθει να ζούμε με δικαιώματα αλλά χωρίς υποχρεώσεις. Ναι. Είναι κάτι το οποίο επισημαίνεται στο βιβλίο σας σε κάποιο σημείο. Κάτι το οποίο είχατε διαπιστώσει επιστρέφοντας στην Ελλάδα μετά τη μεταπολίτευση. Όμως, θα ήθελα, επειδή πολλοί αναρωτιούνται, ποιο είναι αυτό το ποσό τελικά της συντάξεως? Κοιτάξτε, το ποσό της συντάξεως όλοι λένε δεν είναι πολύ, αλλά αυτή τη στιγμή είναι μια σταγόνα μέσα στον ωκεανό. Πολλές σταγόνες όμως. Αλλά πολλές σταγόνες, όπως έλεγε και η γιαγιά μου και η μαμά μου, λέγανε φασούλι. Το φασούλι γεμίζει το σακούλι. Λοιπόν, εάν ο καθένας έδινε αυτή τη σταγόνα, όχι την ίδια σταγόνα της συντάξεως, όταν σκεφτείς δηλαδή ότι αυτή η σύνταξη, υπάρχουν άνθρωποι που παίρνουν σύνταξη το 1/3 ή ακόμα και λιγότερο, γιατί δεν ξέρω ακριβώς τα οικονομικά, δηλαδή ούτε θα μπορούσα να το κάνω. Η σύνταξη δεν είναι. Είναι μια σύνταξη από νομίζω 1.500 ευρώ. Ξέρετε τι αλλάζουν. Πρώτα στην αρχή ήταν δραχμές, μετά έγινε το ευρώ. Και εμείς μάλιστα στην αρχή πληρωνόμαστε με βελγικά φράγκα πριν να γίνει αυτό. Και δεν ξέρω, υπάρχουν και τα επιδόματα, ας πούμε ότι είναι 25.000 ευρώ το χρόνο. Ετησίως. Ακριβώς το χρόνο. Αλλά σας λέω, δεν είναι ότι πρόκειται να σώσει, αλλά αν καθένας είναι μια συμβολική κίνηση αυτό που είπατε. Και αν καθένας από εμάς, δηλαδή δεν κρίνω κανέναν, αλλά είναι τόσο εύκολο καθένας από τους διοικούντες οι οποίοι πληρώνονται από το κράτος, όχι μόνο και εκείνοι και οι άλλοι, όλοι οι πολιτικοί και αντιπολίτευσης και όλοι. Δηλαδή στο κράτος και εκείνοι που έχουν ανάγκη πρέπει να δικαιωθούν, δηλαδή τις αδικίες πρέπει να τις περάσουν. Οι κρίσεις είναι κρίσεις για όλους που βεβαίως, αφορά όλους. αλλά σκεφτείτε ότι μια κρίση είναι ακόμα χειρότερη για τους αδικημένους. Γι' αυτό είναι πολύ, πρέπει να το ξεχωρίσουμε αυτό το θέμα. Ρίξε ένα βλέμμα σκοτεινό στον κόσμο τον αμαρτωλό και δεν ζυγεί πως καίει. Και με το χέρι στην καρδιά, αν δεν σ' αγγίξει πυρκαγιά, ψάξε να βρεις ποιος φταίει. Σαν χαμοπούλι ταπεινό που δεν γνώρισε ουρανό και περπατά στο χώμα την ενδεκάτη εντολή
κουράστηκες πολύ, γι' αυτό πονάς ακόμα. Είναι καινούρια και παλιά σαν της ψυχής, την αδειά σαν της καρδιάς τα βάθη. Μα μες του κόσμου τη φωτία που μπερδευτήκαν τα χαρτιά, κανείς δεν θα τη μάθει. Τράβα να βρεις το Μωυσή και ξαναρώτα τον κι εσύ, μήπως αυτός την ξέρει. Την ενδεκάτη εντολή που είναι ολοκαθαρό γυαλί και κοφτερό μαχαίρι. Την ενδεκάτη εντολή που είναι ολοκαθαρό γυαλί και κοφτερό μαχαίρι. Στην παγωμένη σου ερημιά το γέλιο γίνεται ζημιά και η ομορφία σκοτάδι. Έτσι είναι φίλε μου η ζωή, φέρνει τον ήλιο το πρωί, την καταχνιά το βράδυ. Κάνε λοιπόν υπομονή τώρα που φως δεν θα φανεί κι ούτε θα έρθει καράβι. Την ενδεκάτη εντολή πήξαν μόνο οι τρελοί κι όλης της γης οι σκλάβοι. Την ενδεκάτη εντολή πήξαν μόνο οι τρελοί κι όλης της γης οι σκλάβοι. Κάπου λοιπόν εδώ πάλι μέσα σε αυτό το βιβλίο, στο οποίο θα επανέλθω πολλές φορές, γιατί νομίζω ότι είναι μια γνήσια πηγή πληροφόρησης, θα το πω έτσι πεζά, πολύ περισσότερο έχετε καταγράψει τα συναισθήματά σας και τις σκέψεις σας για πάρα πολλά πράγματα. Διαβάζοντας λοιπόν το βιβλίο, είδα ότι περιγράφετε τον εαυτό σας όσον αφορά στην πολιτική σας σκέψη ως ένα παιδί, σκέφτεστε ακόμη ως παιδί, δεν θέλετε να μπείτε ίσως στις βαθιές αναλύσεις και τις ίσως συνωμοσιολογίες. Γι' αυτό είδα και εγώ έτσι ανέγνωσα την πράξη σας αυτή ως μια αυθόρμητη κίνηση και σκέφτηκα ότι ίσως χρειαζόμαστε περισσότερους αυθόρμητα σκεπτόμενους και πράττοντες ανθρώπους με ευγενείς προθέσεις για να αλλάξει αυτός ο κόσμος. Γιατί οι πολύ βαθιές αναλύσεις μέχρι στιγμής δεν έχουν βοηθήσει, κυρία Μούσχουρη. Να θυμίσουμε λοιπόν με την ευκαιρία σε όσους δεν το γνωρίζουν ότι η κυρία Μούσχουρη διετέλεσε ευρωβουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στην πενταετία 94-99. Έτσι, από εκείνα τα χρόνια λοιπόν έχω ένα πολύ μικρό απόσπασμα ομιλίας σας στο Ευρωκοινοβούλιο. Αν το ακούσουμε μαζί, αν είναι έτοιμη και η σκηνοθέτης μας, η κυρία Γρηγοριάδου. Ordføreren, fru Muscovy. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Επίτροπε και αγαπητοί συνάδελφοι, δεχτήκαμε με πολύ μεγάλη ανακούφιση μετά από μια μακρόχρονη αναμονή την κοινή θέση του Συμβουλίου για το πρόγραμμα Αριάδνη για την προώθηση του βιβλίου και της ανάγνωσης. Είναι όμως ειλικρινά κρίμα που ένα τέτοιο πρόγραμμα με εξαιρετικά μέτριο προϋπολογισμό και με τόσο εμπλουτιστικό περιεχόμενο για τη γνώση και τη διάδοση των αμοιβαίων μας πολιτισμών συνάντησε τόσες δυσκολίες για να καταλήξει σε ένα αποτέλεσμα συντομότερα. Αυτό μας αποδεικνύει ακόμα μια φορά σε ποιο σημείο η απέτηση μιας ομόφωνης ψήφου είναι δυσάρεστη σε μια διαδικασία συναπόφασης. Τελικά, κυρία Μούσχουρη, ποτέ δεν υπήρξαν αρκετά λεπτά για οτιδήποτε και σαφώς ποτέ δεν υπήρξαν αρκετά λεπτά για τον πολιτισμό. Να μας θυμίσετε τι ήταν το πρόγραμμα Αριάδνη. Αριάδνη το πρόγραμμα ήταν πάρα πολύ σημαντικό γιατί ήταν για τις μεταφράσεις, με λογοτεχνικές όμως μεταφράσεις για βιβλία. Αυτό ήταν πολύ σημαντικό, βιβλία λογοτεχνικά για την κυκλοφορία στην Ευρώπη. Και ήταν πολύ σημαντικό ένα βιβλίο ελληνικό ή γαλλικό ή ισπανικό σε όλη την Ευρώπη. Κυρίως για τις γλώσσες επίσης, οι οποίες ήταν λιγότερες, δηλαδή ήταν minority. Δηλαδή, μιλούνταν από λίγους ανθρώπους στην Ευρώπη. Ναι, βεβαίως. Υπάρχουν χώρες που έχουν 50 εκατομμύρια και άλλες που έχουν 12 και 15. Καλή ώρα εμείς. Ας αρχίσουμε από λοιπόν, έπρεπε να έχουμε τις πιθανότητες, η γλώσσα μας να μεταφράζεται και με τον καλύτερο τρόπο. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι η ταυτότητά μας, είναι όπως λέει το πολιτισμός μας, ήταν πολύ σημαντικό. Και
Αυτό που έμαθα στην Ευρώπη, το πρώτο πράγμα στο Ευρωκοινοβούλιο, άκουγα όλους τους συναδέλφους, γιατί δεν ήξερα βεβαίως τίποτα. Πήγα στο σχολείο για να μπορέσω να αντιμετωπίσω τη θέση μου αυτή. Το πρώτο πράγμα που έλεγαν, μας χρειάζονται περισσότερα χρήματα. Δεν είναι αρκετά. Λοιπόν, αυτό ήταν κάτι που στην ουσία βεβαίως έπρεπε να το πούμε, και δεν είναι μόνο για τον πολιτισμό, είναι και τα άλλα που συζητούν. Αλλά το θέμα είναι ότι δεν είναι μόνο τα χρήματα που βοηθάνε για να γίνει κάτι. Δηλαδή αυτό ήταν και το παραπονό μου. Αναγκαστήκαμε για να προστατεύσουμε αυτό το πρόγραμμα, να πάμε και στο δικαστήριο το ευρωπαϊκό, ώστε να ζητήσουμε περισσότερα χρήματα. Αλλά πιστεύω ότι γενικά εμείς οι ίδιοι βασίζουμε τα πάντα με τα χρήματα. Αλλά δεν είναι αυτό μόνο. Είναι και οι ίδιοι πώς το κάνουμε. Εννοείται δηλαδή, να δραστηριοποιηθούμε, να ενθουσιαστούμε περισσότερο, να το επιδιώξουμε, και να ασκήσουμε πίεση στους σωστούς ανθρώπους. Όχι μόνο πίεση. Η πίεση είναι και στη μάθηση, να το διδάξουμε αυτό. Να το διδάξουμε πώς μπορείς να κάνεις κάτι. Είναι η αρχή του κακού. Πάντοτε χρειαζόμαστε να κάνουμε. Δηλαδή, όλοι οι καλλιτέχνες σήμερα θέλουν υποστήριξη οικονομική από το Υπουργείο. Αλλά αυτό δεν είναι ένας τρόπος για να μάθεις τη δουλειά σου. Το ίδιο είναι και για τη μετάφραση. Εν πάση περιπτώσει, ο πολιτισμός, όπως λέτε, που έχει σχέση με το σχολείο, η εκπαίδευση και όλα αυτά, είναι πάντοτε σε μειονεκτική κατάσταση. Βλέπετε, υπάρχουν παντού προβλήματα. Και αυτό το πρόβλημα θα έπρεπε να είχε λυθεί πολύ πιο σύντομα. Ίσως δεν ενδιαφερόμαστε αρκετά για να το κάνουμε σωστό. Εν πάση περιπτώσει, το πρόγραμμα μου είχε περάσει και είμαστε όλοι πολύ ευτυχείς. Δεν μπορώ να ξέρω αν έχει εφαρμοστεί, γιατί είναι και αυτό η άλλη περίπτωση. Ένα πρόγραμμα περνάει, από εκεί και πέρα εφαρμόζεται στις χώρες. Αυτή είναι η διαφορά. Σωστά. Πολλές φορές είναι επικουρική η παρέμβαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή μπορεί να συστήσει στα κράτη-μέλη τι να κάνουν. Είναι δική τους επιλογή, όπως λέτε. Είναι η αρχή της επικουρικότητας, για να θυμηθούμε λιγάκι και τα ευρωπαϊκά μας εδώ. Ένα άλλο είναι όμως, με συγχωρείτε, δεν θέλω να σας διακόψω, είναι όμως λίγο και εμείς. Διότι όλοι, δηλαδή σε όλες τις χώρες, διότι όταν ένα πρόγραμμα ψηφίζεται... Όχι, η πολιτική τάξη, η οποία ψηφίζει και το πρώτο που είναι, θα πρέπει όχι να το επιβάλλει, να το συστήσει στη χώρα του και να το υποστηρίξει. Καταλάβατε, είναι πολύ σημαντικό. Εγώ ασχολούμαι και με τη UNICEF και γενικά είμαι πολύ στα φιλανθρωπικά, δηλαδή σε όλους τους οργανισμούς που κάνουν. Είναι το ίδιο πράγμα. Έχουμε υπογράψει όλη τη συνθήκη για την προστασία των παιδιών και παρόλα αυτά πρέπει κάθε τόσο να πηγαίνουμε σε διάφορες χώρες και να φροντίζουμε, να επιμείνουμε στους πολιτικούς, στην κυβέρνηση να καθιερώσει αυτά που έχουν υπογράψει. Να εφαρμόσει αυτά που υπογράφει. Ακριβώς, να τα εφαρμόσει. Ο λόγος να γίνει πράξη. Ακριβώς. Αυτό ακριβώς πιστεύω. Και αυτό είναι που σήμερα στην Ευρώπη τα πράγματα δεν πάνε και πολύ σωστά. Πού το αποδίδετε εσείς αυτό, το ότι ο λόγος δεν γίνεται πράξη? Μεγάλη συζήτηση θα μου πείτε, αλλά όχι, βεβαίως είναι πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση και το έχετε φιλοσοφήσει, γι' αυτό σας ρωτώ. Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, πιστεύω, των πολιτικών, διότι οι πολιτικοί ξέρουν πάρα πολύ καλά όταν παίρνουν μια θέση το τι μπορούν να κάνουν και να μην κάνουν. Αλλά δυστυχώς κατά κάποιο τρόπο όταν βρίσκονται και παίρνουν τη δύναμη στα χέρια τους ή υπάρχει κάτι πίσω που τους εμποδίζει, αυτό που λέμε που δεν υπάρχει διαφάνεια, ή ξεχνάνε τις υποσχέσεις τους και αυτό είναι πολύ άσχημο. Εμείς οι καλλιτέχνες δεν δίνουμε υποσχέσεις, κάνουμε όνειρα. Στα όνειρα μέσα υπάρχουν ελπίδες, αλλά βλέπουμε τις καταστάσεις και λέμε ο άλλος είναι υπεύθυνος για να διαλέξει αν θέλει να ακολουθήσει, να μάθει το τραγούδι, να το τραγουδήσει, να το πιστέψει. Αλλά οι πολιτικοί δίνουν λύσεις. Έχετε και δίκιο, αυτή τη στιγμή τις λύσεις δεν τις δίνουν. Έχετε δίκιο. Αυτός είναι ο ρόλος των πολιτικών, αλλά και πολλοί πολιτικοί ξεκίνησαν ως ονειροπόλοι. Οι πολιτικοί που είχαν ένα ταλέντο στην πολιτική, θα έλεγα, αντίστοιχα με τους καλλιτέχνες. Δηλαδή αυτοί που ήταν οραματιστές, είχαν και αυτοί ένα όνειρο. Γιατί το όραμα είναι κάτι που συνήθως μοιάζει πολύ δυσεφάρμοστο.
Ζούσε κάποτε στον κόσμο τον αγιάτρευτο ένα γόρι πετμένο κι απροστάτευτο. Είχε ένα μικρό ταμπούρλο και το πάραγε τη ψυχή βασανισμένη να τα άραγε. Ταμ, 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 η γειτονιά του δεν τον χώραγε. Ταμ, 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 τους δρόμους πήρε και προχώραγε. Ταμ, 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 καπνός τριγυρά δεν φαινότανε. Ταμ, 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 μα κάπου πόλεμος γινότανε. Τι τα θέλει τα βιβλία και τα γράμματα, σ' όλους έρχονται μια μέρα τα γεράματα. Τι τα θέλει τα παλάτια, τα μαλάματα. Η ζωή κυλάει με δάκρυα και με κλάματα. Ταμ, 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 της γης ο χορός δεν τον χώρεσε. Ταμ, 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 τους δρόμους πήρε και προχώρησε. Ταμ, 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 τριγύρω φύλλο δεν κουνιότανε. Ταμ, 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 μα κάπου πόλεμος γινότανε. Νύχτα μέρα περπατούσε ασταμάτητα σε λαγκάδια βουρκωμένα δάση απάτητα. Ας του ποταμού την άκρη που αργοκύλαγε το τσακάλι του πολέμου παραφύλαγε. Ταμ, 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 με τα άπρα νυχή του σημάδεψε. Ταμ, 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 και μια ζούλα ακόμα κλάδεψε. Ταμ, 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 καπνός τριγύρω δεν φαινότανε. Ταμ, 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 μα γύρω πόλεμος γινότανε. Κι όταν στις κορφές επάνω μέρα χάραξε, στη μικρή καρδιά του μέσα κάτι σπάραξε. Έτσι πέρασε στη χώρα του ανίκητου και τα γρήμια του άλλου κόσμου γίναν φίλοι του. Ταμ, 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 της γης ο κόρβος δεν τον χώρεσε. Ταμ, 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 στον ουρανό βαθιά προχώρησε. Ταμ, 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 καπνός τριγύρω δεν φαινότανε. Ταμ, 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 μα κάτω πόλεμος γινότανε. Ταμ, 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 ταμπούρο κι δεν ακούγότανε. Ταμ, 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 μα πάντα πόλεμος γινότανε. Μα πάντα πόλεμος γινότανε. Μα πάντα πόλεμος γινότανε. Εν πάση περιπτώσει, θα ήθελα να σας ρωτήσω λοιπόν, επειδή καταλήγουμε στα χρήματα και στους πολιτικούς συνέχεια, μήπως η πολιτική δεν είναι κάτι τόσο κακό? Τελικά, δηλαδή, θέλω να πω,
είναι ένα λειτουργήμα για τις κοινωνίες. Και δηλαδή όποιος ασχολείται με την πολιτική μπορεί να επιφέρει αλλαγές. Αν πραγματικά δηλαδή έχει και την επιμονή και την υπομονή, χρειάζεται πολύ μεγάλη δύναμη εσωτερική για να το κάνει αυτό, πιστεύω, και να αντιπαλέψει σε όλες τις δυσκολίες που θα αντιμετωπίσει. Είχα διαβάσει κάπου ότι είχατε πει ότι η πολιτική στεγνώνει την καρδιά των ανθρώπων που ασχολούνται με αυτήν. Ίσως γιατί βρίσκουν όλα αυτά τα προβλήματα μπροστά τους? Πιστεύω, καταρχήν, η πολιτική, εγώ πίστευα στον Κωνσταντίνο Καραμανλή, γιατί ήταν μια εποχή για μένα πολύ δημιουργική και διότι ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος πίστευε στη χώρα μας, την αγαπούσε πάρα πολύ και ήταν ιδανικό, ήθελε να βοηθήσει όσο μπορούσε περισσότερο για τη χώρα. Ήταν περήφανος για τη χώρα. Και δεν θέλω να πω ότι δεν υπήρξαν κι άλλοι. Εγώ απλούστατα σας λέω αυτό. Και πιστεύω ότι και εκείνος μια στιγμή είχε απογοητευτεί, διότι δεν μπορούσε να κάνει ακριβώς αυτά που ήθελε. Έβρισκε εμπόδια. Στη συνέχεια υπάρχουν πολιτικοί πάντοτε, αλλά όλοι δεν γίνονται πολιτικοί για να φέρουν τη χώρα μας να... Δεν ξεκινούν όλοι με ευγενείς προθέσεις. Ακριβώς. Υπάρχουν και πολιτικοί οι οποίοι τους ενδιαφέρει μόνο και μόνο να κάνουν τη φωτογραφία και... Κατά δημόσιες σχέσεις. Και βέβαια παντού, δεν θέλω να πω ότι είναι μόνο στη χώρα μας. Αυτό θα προσέθετα, κυρία Μούσχουρη. Η δύναμη. Συμβαίνει και εις Παρισίους. Σαφώς. Παντού. Αλλά αυτή τη στιγμή μιλάμε για τη χώρα μας, γιατί οι άλλοι καθένας. Αλλά είναι τόσο πολύ σημαντικό αυτό. Η δύναμη είναι κάτι που είναι πολύ επικίνδυνο. Και αυτό μπορεί να σου στερέψει. Και η δύναμη δεν στέκεται ποτέ για πάντα. Είναι κάτι πολύ εφήμερο. Και γι' αυτό το λέω. Αλλά όταν κανείς πιστεύει και για αγάπη μπορεί να βρει τους τρόπους, αλλά το να υπόσχεται είναι πάρα πολύ κακό. Να υπόσχεται όταν ξέρει ότι ίσως να μην μπορέσει. Και ξέρετε την ευθύνη για μένα, όποιος και να κάνει το λάθος, είμαστε όλοι υπεύθυνοι. Δεν έριξα ποτέ μου κριτική σε άλλους για κάτι που έχει γίνει καλό. Δεν έχει σημασία αν κάποιος τραγουδιστής είναι μπροστά από μένα. Εγώ απλούστατα είμαι πίσω από αυτόν. Κοιτάτε και η δική σας ευθύνη. Ακριβώς είναι η ευθύνη. Άμα θέλω μπορώ να πάω μπροστά, αλλά από τον εαυτό μου πιο μπροστά. Όχι δηλαδή ο από αντίπαλος τους είναι άλλους. Αυτός μας, ο κακός μας εαυτός ή ο ανεπαρκής εαυτός. Ως ευρωπαϊκή εκπομπή, κυρία Μούσχουρη, και έχοντας το προνόμιο να φιλοξενεί μια κατεξοχήν Ευρωπαία, όπως είπα και στον πρόλογό μου, θέλω να σας ρωτήσω τι είναι η Ευρώπη για σας. Και για σας υπήρξε βίωμα η Ευρώπη. Απόλυτα, αλλά κοιτάξτε, στη ζωή μου, όταν ξεκίνησα πολύ νωρίς και μάλιστα εκείνη την εποχή που κάπου υπάρχει αγάπη μου, την επόμενη χρονιά υπήρξε ποτέ την Κυριακή με τη Μερίνα Μερκούρη και το Ζουλ Ντασάν, ο οποίος έκανε αυτό το φιλμ. Ναι, ακριβώς, το οποίο άνοιξε τα φώτα στη χώρα μας. Ξαφνικά άνοιξε μία πόρτα και το φως έπεσε πάνω στη χώρα μας. Εκείνη τη στιγμή ήταν μια εποχή που είμαστε σε πολλή εξέλιξη και ειδικά στη μουσική, θέλω να πω, μιλάω για το χώρο μου, γιατί δεν θέλω να πω, αλλά ο χώρος μου έτυχε αυτός να βρεθώ σε ένα κύκλο από φιλοσόφους, από μουσικούς, από ποιητές. Ζήσατε μια θαυμαστή ζωή, κυρία. Είχα μεγάλη τύχη. Αλλά αυτό που γνωρίσατε πραγματικά την ιντελιγέντσια της εποχής, αλλά και τον καλλιτεχνικό κόσμο παγκοσμίως, θα έλεγα, γιατί οι τουρνές σας έφεραν σε όλο τον κόσμο. Αλλά μένοντας στην ταινία που αναφέρατε. Αυτό θέλω να πω, εκείνη την εποχή ξαφνικά με διάλεξαν ήρθε ένας Γάλλος παραγωγός και μου είπε, μπορείς να τραγουδήσεις άλλη γλώσσα. Και είπα ναι. Δεν μιλούσα τις γλώσσες, μιλούσα λίγα γαλλικά που μαθαίναμε στο σχολείο, λίγα εγγλέζικα που μάθαινα από τα τραγούδια και βεβαίως τις άλλες γλώσσες τελείως φωνητικά. Μου πρότειναν να πάω
στην Ευρώπη να τραγουδήσω. Και πήρα τις χώρες σιγά σιγά, γιατί εκείνοι μου το πρότειναν. Πρώτα έγινε στη Γερμανία εξαιτίας του φιλμ που ήταν η Ελλάδα η χώρα των ονείρων, και είναι 50 χρόνια από τότε άλλωστε. Μετά ήταν η Γαλλία, ήταν κυρίως παραγωγός όλης αυτής της ζωής, και έτσι πήγα από τη μια χώρα στην άλλη. Μπορώ να σας πω, ήμουν πολύ περήφανη γιατί ήμουν Ελληνίδα και με καλούσαν για τα τραγούδια μου τα ελληνικά. Αλλά το πρώτο που προβάλλατε κι εσείς την ελληνικότητά σας, και βεβαίως και οι εταιρείες. Οι εταιρείες, γιατί προσπάθησα να μάθω τις γλώσσες σε κάθε χώρα, να μάθω, όχι να αφομοιωθώ με τη λέξη. Να μπορέσετε να απευθυνθείτε στο κοινό των χωρών. Σήμερα ο κόσμος ταξιδεύει, πηγαίνει από τη μια χώρα στην άλλη να εργαστεί, και φέρνει και τα προβλήματά του μαζί του στις χώρες, όπως φέρνει και στην Ελλάδα και στη Γαλλία και στη Γερμανία, παντού. Εγώ ήμουν περήφανη Ελληνίδα, παντού υπάρχουν προβλήματα, αλλά ερχόμουν με την υπερηφάνεια μου και με τη διάθεση να πω αυτό είναι η χώρα μας, με τα τραγούδια. Και μια φωτεινή διάθεση, με τα τραγούδια. Ένας ήλιος παραμόνευε παντού. Ναι, γιατί όλος ο κόσμος βρήκε ότι υπήρχε μια αισιοδοξία στη μουσική. Ήταν και ποιητική, ο Νίκος Γκάτσος, βλέπανε τη ζωγραφική του Τσαρούχη, όλοι, δηλαδή υπήρχε μια καλλιτεχνική αντάβια, η οποία δεν ήταν πολιτική εκείνη την εποχή, και από μία χώρα στην άλλη έτσι έγινα Ευρωπαία, μαθαίνοντας τις χώρες, αλλά χωρίς να χάσω ποτέ. Όλοι ξέραν ότι είμαι Ελληνίδα, γιατί τραγουδούσα πάντοτε ελληνικά, έστω και αν μιλούσα τη γλώσσα τους. Αυτό είμαι περήφανη να λέω ότι είμαι η πρώτη Ευρωπαία τραγουδίστρια, Ελληνίδα Ευρωπαία τραγουδίστρια. Αυτό είναι αλήθεια. Δεν το λέτε εσείς, είναι ιστορικό γεγονός. Ακριβώς, χωρίς να το θέλω, δεν το καταλάβαινα, αλλά απλούστατα ήθελα να δείξω αυτή είναι η χώρα μου. Κι εσείς, μωρέ παιδιά γλύφτο πουλά, κι εσείς, μωρέ παιδιά γλύφτο πουλά, παιδιά της Σαμαρίνας, μωρέ παιδιά καημένα, παιδιά της Σαμαρίνας, κι εσείς τελερωμένα. Πόσο μαγικό είναι, κυρία Μόσχουρη, να μπορείτε να απευθυνθείτε τραγουδώντας και άρα κάνοντας κάτι πολύ παραπάνω από το να μιλάτε στους λαούς της Ευρώπης. Στα γερμανικά, στα αγγλικά, στα γαλλικά. Βεβαίως έχετε τραγουδήσει μέχρι και στη γλώσσα των Μαωρί. Ναι. Αλλά θέλω να πω, μιλώντας για την Ευρώπη, πόσο μαγικό είναι αυτό.
Γιατί μπορεί κανείς να τραγουδήσει στη γλώσσα του, αλλά και η μουσική είναι ίσως, εσείς θα μου πείτε εδώ, το πιο δυνατό στοιχείο σε ένα τραγούδι, ο στίχος. Αλλά η μουσική, το μουσικό στοιχείο είναι το πιο αναλύωτο, δεν μπορεί κανείς να το αλλάξει. Το να ερμηνεύσεις τους στίχους σε μια άλλη γλώσσα, το οποίο σημαίνει ότι περνάει από το φίλτρο ενός μεταφραστή ή ενός νέου στιχουργού, εκεί... Ναι, όταν το μεταφράζεται είναι λίγο δύσκολο, πρέπει κανείς να βρει την κατάλληλη εικόνα, η οποία είναι ανάλογη. Την ατμόσφαιρα ίσως. Ναι, η ανάλογη. Αλλά εγώ πιστεύω ένα τραγούδι δεν υπάρχει παρά και με τους στίχους. Δεν είναι μόνο του, είναι συνοδεύεται, είναι ένα ζευγάρι. Εγώ αυτό πιστεύω. Γιατί εγώ που πίστευα πάντοτε, όλοι μου έλεγαν έχει ωραία φωνή, έχει ωραία φωνή, κατάλαβα στη ζωή μου ότι οι λέξεις που υπήρχαν μέσα στις νότες, είτε ο Μάνος Χατζηδάκης το έγραφε, γιατί και εκείνος έγραφε στίχους, είτε ο Νίκος Γκάτσος σε διαφορετικό, αλλά στο ίδιο επίπεδο, αλλά άλλους ορίζοντες. Ήταν ποιητής, αλλά και ο Μάνος ήταν πολύ κοντά του. Θέλω να πω, το νόημα που υπήρχε σε αυτά τα τραγούδια μου έδινε τη δύναμη να τη μεταφέρω έστω και στα ελληνικά. Το μόνο που έκανα ήταν ότι έκανα 2-3 φράσεις που έλεγα στην αρχή του τραγουδιού, και μάλιστα με πέρα είχε γίνει και κωμικό. Μπαίνει Χίλ στην Αγγλία, επειδή έκανα πολλές τηλεοράσεις και ακριβώς εξηγούσα στην αρχή 2 λόγια για το τραγούδι. Με αυτό ο κόσμος μπορούσε να ονειρευτεί και να φανταστεί αυτό που ήθελε. Δηλαδή δεν ήταν κάτι που τους το επέβαλα και δεν ήταν κάτι made in Greece όπως κάνουμε τώρα καμιά φορά. Ήταν απλούστατα μια πρόταση και ο άλλος μπορούσε να το αποδεχτεί ή όχι. Δεν ήταν επιβολή. Αν κρίνω από τις πωλήσεις σας, κυρία Μούσχουρη, το έχουν αποδεχθεί εκατομμύρια άνθρωποι σε όλο τον κόσμο. 450 άλμπουμ, 300 χρυσά πλατινένια και 300 εκατομμύρια σε πωλήσεις δίσκων. Αυτά μέχρι κάποια χρονιά υποθέτω. Μέχρι πέρσι νομίζω που είχα διαβάσει ένα αριθμό. Οι πωλήσεις των δίσκων, αν μη τι άλλο, έχουν αλλάξει. Έχουν αλλάξει πολύ και αυτό λέω καμιά φορά όταν λένε για τους μεγάλους καλλιτέχνες που έχουν πωλήσει πάρα πολύ. Και μπαίνω μέσα στη μέση, λέω ότι είχα την τύχη να ξεκινήσω στη δισκογραφία όταν ξεκινούσε ο μικρός δίσκος, το βινίλ, το 45, ακριβώς, και μετά έγιναν τα άλμπουμ και έζησα την πιο λαμπερή εποχή του δίσκου μέχρι πριν από μερικά χρόνια που ο δίσκος και το CD επίσης, μεγάλη εποχή του CD. Δεν πιστεύετε όμως ότι ήταν λίγο διαφορετική εποχή? Όντως, δηλαδή, εγώ δεν την πρόλαβα πάρα πολύ την εποχή των 45 αριών που λέμε, αλλά δεν ήταν έτσι πιο ξεχωριστό αντικείμενο για αυτόν που το αποκτούσε? Ίσως όλα τα αντικείμενα να ήταν λίγο πιο πολύτιμα από ό,τι είναι σήμερα, σε μια εποχή καταναλωτισμού που έχουμε χιλιάδες πράγματα και να τα χάσουμε κάποια στιγμή, δεν τα αναζητάμε μέχρι να τα βρούμε κάπου σε κάποια γωνία. Θέλω να πω, το CD είναι ίσως διαφορετικό, λιγότερο μαγικό κατά κάποιο τρόπο από το βινίλιο. Είχε μια τέχνη το εξώφυλλό του. Απόλυτα. Όχι μόνο αυτό, θα σας πω άλλο. Καταλαβαίνω, ζούμε σε μια άλλη εποχή. Εάν σκεφτόσαστε ότι το βινίλ, ας πούμε, είτε μικρός δίσκος ήταν μεγάλος δίσκος, ένα άλμπουμ, όταν σκεφτείτε όλα τα πρόσωπα που εργαζόντουσαν για να φτιάξουν αυτή την εικόνα, δηλαδή το πρώτο, θυμάμαι όταν είχα τραγουδήσει, το πρώτο σκίτσο πάνω στο δίσκο του Ελλάς Χώρο των Ονείρων ήταν ο Μήνος ο Αργυράκης που το είχε κάνει, το εξώφυλλο. Μετά στον επιτάφιο όταν τραγούδισα ήταν ο Μόραλης, ο Γιάννης Μόραλης. Θέλω να σας πω, εργατέχνης και για πολλά χρόνια οι δίσκοι, ειδικά εδώ στην Ελλάδα, είχαν παραμείνει διαλεκτοί, διότι πριν αρχίσουμε να βάζουμε τις φωτογραφίες κτλ. Είναι μια εργασία που γίνεται πάνω. Πολλοί άτομα δουλεύουν με πολύ αγάπη να το φτιάξουν. Σήμερα είναι ένας άλλος κόσμος, είναι λογιστικός, πιο καταιγιστικός, παραγωγή εκατοντάδων χιλιάδων τραγουδιών από διάφορες χώρες, καλλιτέχνες που ρίχνονται στο στίβο με αμφίβολα κριτήρια και αμφίβολο μέλλον βεβαίως. Δεν μπορούμε να το συγκρίνουμε γιατί ζούμε σε μια άλλη εποχή. Καταλάβατε, σήμερα ζούμε σε μια εποχή πληθωρισμού, όλα είναι πολλά. Εκτός αυτού, ο καθένας έχει το δικαίωμα να έχει τα πάντα και ο καθένας έχει το δικαίωμα να κάνει ό,τι θέλει. Να γίνει τραγουδιστής, να γίνει ζωγράφος, αρκεί να βγάλει κάτι και κάποιος να βρεθεί να τον υποστηρίξει με μια διαφήμιση, ξέρω εγώ, marketing όπως λένε. Αλλά εκείνη η εποχή ήταν ότι
οι καλλιτέχνες είχαν την ανάγκη να εκφράσουν τα προβλήματά τους, τις ανάγκες τους, τα όνειρά τους, τις ελπίδες τους και το κάνανε όπως οι πραγματικοί γνήσιοι καλλιτέχνες. Ναι. Θα υπάρχουν και τώρα, μόνο που δεν μπορούμε να τους βρούμε γιατί υπάρχει πληθωρισμός σε όλα και βεβαίως υπήρχε μια ταυτότητα. Σήμερα μπορείς να ακούσεις ας πούμε 10 τραγουδιστές οι οποίοι μοιάζουν με τη Celine Dion ή με τη Madonna ή με... Ακόμα η Winehouse δεν έχουμε αρχίσει ακόμα να τη μιμούνται, διότι είναι και λίγο δύσκολο. Αλλά γίνονται όταν βλέπετε πόσοι Michael Jackson υπάρχουν, δεν ξέρουμε αν υπάρχει αλήθεια ή όχι σήμερα. Το φιλμ που βλέπουμε δεν ξέρουμε αν είναι ο πραγματικός ή μια κόπια. Ή όπως και τον Elvis Presley. Αλλά γίνονται μετά. Σήμερα είναι πολύ εύκολη η κόπια. Θα ήθελα λοιπόν να επιστρέψουμε σε εκείνα τα πιο αθώα χρόνια. Εσείς θα μου πείτε, γιατί εσείς τα ζήσατε, όπου η Ελλάδα ήταν λαμπερή, θαυμαστή. Όλοι ονειρεύονταν να κάνουν διακοπές σε αυτήν με μεγαλύτερο πόθο και τώρα ονειρεύονται, αλλά υποψιάζομαι ότι ήταν πραγματικά ένας τόπος ονείρων. Θα σας έχω μια οπτικοακουστική έκπληξη, ας το πούμε έτσι, από τη γερμανική τηλεόραση. Ήταν μια εμφάνισή σας τη δεκαετία του 80, όπου είχατε ερμηνεύσει τα παιδιά του Πειραιά. Τα οποία θα ήθελα να το δούμε τώρα και να δούμε τι ιδιαίτερο έχει. Ich bin ein Mädchen von Piräus und liebe den Hafen, die Schiffe und das Meer. Ich lieb das Lachen der Matrosen und Füßen, die schmecken nach See, nach Salz und Teer. Questa tela naica è che dria, che tessera per mia. Santa Megaro sono la nagin, le venes, viaggiare tu Pirea. Ein Schiff bianco, und ich sehe der ich liebe keinen, und der ich glücklich war. Ein Schiff bianco, und das bringt mir einen, der ich so liebe keinen, und der mich glücklich war. Vielen, vielen Dank. Ich freue mich sehr, dass wir uns verstehen. Lassen Sie uns noch einige Minuten in Griechenland, meiner Heimat, bleiben. In einem Land, wo Tränen mit Lachen sich vermischen, in dem Leid und Freude sich abwechseln, wie überall auf der Welt. Aber wir Griechen haben ein ziemlich einfaches Rezept, um die Hoffnung wieder für den nächsten Tag zu holen. Mit meiner Gruppe hier, sie begleitet alle meine Konzerte und das Ballett von Barry Collins, möchten wir Ihnen zeigen, wie wir es machen. Wir tanzen und singen.
Αυτό το τραγούδι, όπως όλα τα μεγάλα τραγούδια, γιατί ήταν μεγάλο τραγούδι, σαν να ευτελίζονται με την επανάληψη, είναι δική μου η εντύπωση. Φτάνουν να γίνονται ringtone, ας πούμε, φτάνουν να γίνονται κόρνες σε αυτοκίνητα. Ναι. Πώς το βρίσκεται αυτό, να χρησιμοποιούνται σε διαφημίσεις? Κοιτάξτε, μια επιτυχία... Να επανεκτελούνται με την κυριολεκτική έννοια, δηλαδή στα 6 μέτρα, ξέρετε, τα τραγούδια τα σκοτώνουν. Ξέρετε ότι αυτό το τραγούδι είναι από τα τραγούδια που παραμένουν ακόμα καραοκέ, ξέρετε, όπου πας στην Ασία κάνουν ακόμα. Δηλαδή, όπως και η Μελίνα, βεβαίως παραμένει. Αυτό το τραγούδι ήταν μία τύχη και μπορώ να σας πω ότι δηλαδή το έγραφε ο Μάνος για το Ποτέ την Κυριακή και τη Μελίνα για να το τραγουδήσει, αλλά το έγραφε μαζί πάνω στη φωνή μου και μου έλεγε μπορείς να κάνεις να τραγουδήσεις έτσι, μετά μου έδωσε τα λόγια να τραγουδήσω και δηλαδή το έγραψε κυρίως πάνω σε μένα, γιατί ήμουνα κάπως νομίζω για το Μάνο, γιατί του άρεσε πολύ να τραγουδάει και ο Μάνος με μένα μπορούσε να εκφραστεί όπως εκείνος θα ήθελε. Μου έμαθε, με επηρέασε, με ενέπνευσε να τραγουδώ όπως εκείνος θέλει. Δηλαδή, και αυτό μου έγινε ένα πολύ μεγάλο μάθημα και προνόμιο στη συνέχεια για μένα να μπορώ να εκφραστώ με τον εαυτό μου βέβαια όπως τραγουδώ, αλλά να ξέρω εκείνες την έμπνευση που έχει σε ένα σημείο το τραγούδι, έχει ένα ξέσπασμα, να ξεσπάω με δυναμικό τρόπο, όπως το λένε, να έχω τα δυναμικά στο τραγούδι μου. Και ήταν πολύ σημαντικό. Το έγραψε και παρόλο που δεν ήμουν εγώ που το τραγούδισα στο φιλμ, εκείνος έκανε το δίσκο, ένα ειδικό δίσκο με τα τραγούδια του φιλμ για να τα τραγουδήσω εγώ. Τώρα είχε τις δύο version της Μελίνας με το φιλμ και εγώ ήμουνα εκτός του φιλμ, αλλά τραγούδια του φιλμ με το τραγούδι. Και είναι ένα τραγούδι που πολλές φορές λέω και ο ίδιος ο Μάνος μια εποχή δεν ήθελε να το τραγουδήσει. Αλλά σχεδόν το είχε αποκηρύξει, νομίζω, δηλαδή. Ναι. Είχε αρχίσει να ενοχλείται από την πανσπερμία εκτελέσεων. Επίσης, live, να σας φτιάξω λίγο το μικρόφωνο, γιατί έχει κάτι. Προσκρούει λιγάκι με την καρφίτσα. Βλέπετε ότι οι ηχολήπτες μπαίνουν στη ζωή μας σε ανύποπτες στιγμές, όχι μόνο στο στούντιο ηχογράφησης. Και έχουν δίκιο, μας βοηθάνε πολύ. Ίσως γι' αυτό. Δηλαδή, μπορώ να φανταστώ πώς να το πω τώρα. Τη δυσαρέσκεια είναι μια μικρή λέξη ενδεχομένως για αυτό που ένιωθε. Την οργή, τον αποτροπιασμό για το γεγονός ότι το είχαν πάρει στα χέρια τους απίθανοι άνθρωποι και το έλεγαν. Ένα τραγούδι. Είχε γίνει κάτι σαν εθνικός ύμνος της Ελλάδας επίσης. Κάποιοι νόμιζαν ότι ήταν εθνικός ύμνος. Ακριβώς. Δεν σας πω ότι δεν είναι ότι το κρύβουν. Ένα τραγούδι έχει αυτή την ελευθερία και τη μαγεία, μπορώ να πω, ότι μπορεί να ανήκει σε όλο τον κόσμο με διαφορετικούς λόγους και με διαφορετικούς τρόπους. Και αυτό είναι η επιτυχία. Είναι όπως και ένας καλλιτέχνης όταν κάνει επιτυχία. Μπορεί να έχει συγχρόνως να επηρεάζει κόσμο από διαφορετικές τάξεις πολιτικές ή κοινωνικές. Δεν έχει σημασία. Ο κάθε ένας το παίρνει και το μεταφράζει με το δικό του τρόπο και αυτή είναι το μεγαλείο της μουσικής. Έτσι και τα παιδιά του Πειραιά έγιναν χαρακτηριστικό που χαρακτηρίζει τη χώρα μας. Και δεν ήταν κακή η παρομοίαση, διότι το φιλμ που η Μελίνα είχε τραγουδήσει αυτό είχε δώσει μια πολύ ευτυχισμένη εικόνα, παρόλα ανεμελιάς, μια ανέμελη χώρα. Ναι. Ελεύθεροι άνθρωποι που ξέρουν να χαίρονται τη ζωή. Ελευθερίας και σεβασμού συγχρόνως. Εγώ νομίζω αυτό είναι πολύ σημαντικό όταν υπάρχει ένα τραγούδι, είναι ο σεβασμός. Και γι' αυτό έμεινε όλα τα χρόνια τόσο πολύ το τραγούδι. Κυρία Μουσούρη, τι άλλαξε από εκείνες τις ημέρες για την Ελλάδα? Δηλαδή θέλω να πω, μέχρι πολύ πρόσφατα είδαμε αυτό το δημοσίευμα στο γερμανικό Focus, όπου η Ελλάδα απεικονίζεται ως μια τουλάχιστον δυσάρεστη χώρα στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Να θυμηθούμε τη λέξη απατεώνας που αναφέρθηκε για μας. Τι άλλαξε λοιπόν από εκείνες τις μέρες που η Ελλάδα ήταν μια μαγική χώρα, μια χώρα θαυμάτων που έβλεπαν, ας πούμε, στο δισκάκι τον Παρθενώνα και εσάς και το αγόραζαν κατά χιλιάδες κάθε μέρα. Τι νομίζετε ότι έχει αλλάξει? Γιατί η Ελλάδα έχασε τη λάμψη της?
Έτσι το νιώθουμε εμείς τουλάχιστον. Ναι, δηλαδή δεν έχασε η Ελλάς μόνο τη λάμψη της, ο κόσμος έχει χάσει τη λάμψη. Είναι η φθορά των χρόνων. Δηλαδή ο κόσμος εξελίσσεται, δεν αλλάζει απόλυτα, αλλά εξελίσσεται. Και η χώρα μας ίσως εξελίχθη λίγο, όχι τόσο πολύ σωστά. Αυτό είναι και γι' αυτό λέω ότι ο καθένας έχει μια ευθύνη. Είναι πώς μας μαθαίνουν να είμαστε, δηλαδή πώς μαθαίνουμε να είμαστε επίσης. Να μην είμαστε ανοιχτοί, και εκείνο που είναι πολύ, πολύ λυπηρό είναι ότι από μερικά χρόνια υπήρχαν κάποιες ψηλοκατηγορίες, καταλάβατε, και δεν φροντίσαμε μια ορισμένη εποχή να αποδείξουμε ότι δεν ανταποκρινόμαστε. Εσείς ως Ελληνίδα είχατε γίνει αποδέκτης σχόλιων παλαιότερα για τη χώρα μας. Ξέρω ότι πόσο έτοιμοι ήσασταν να απαντήσετε σε όλα αυτά ως περήφανοι για την καταγωγή σας. Είχατε διαγνώσει και σε εκείνα τα μαγικά χρόνια θαυμασμού προς την Ελλάδα, είχατε διαγνώσει πως κάποιοι Ευρωπαίοι είχαν μια διαφορετική γνώμη για την Ελλάδα, ότι δεν μας ήξεραν αρκετά, ενδεχομένως? Εγώ πιστεύω ότι στην Ελλάδα καταρχήν είχαμε πάντοτε ένα σχετικό κομπλέξ πώς μας βλέπουν οι άλλοι. Και αυτό είναι πολύ άσχημο, γιατί στην ουσία τους ανοίγουμε την πόρτα για σχόλια. Ναι, όχι μόνο αυτό, αλλά είναι πώς βλέπουμε εμείς τον εαυτό μας. Και αν δηλαδή εμείς βλέπουμε τον εαυτό μας σωστό, δηλαδή όταν κάνουμε σωστά τα πράγματα και δεν υπάρχουν φθορές και σφάλματα και δεν υπάρχει. Και υπάρχουν κάτι κρυφά πράγματα τα οποία δεν είναι διαφανή. Αυτή η διαφάνεια είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Τότε αισθανόμαστε την ενοχή. Και γι' αυτό σκεφτόμαστε ότι και οι άλλοι σκέφτονται γι' αυτό. Δεν μπορώ να σας πω αν υπήρχαν πραγματικά αυτά το πρόβλημα, αλλά θυμάμαι πάντα με ρωτούσαν τι σκέφτονται έξω στη Γαλλία για μας, τι σκέφτονται στην Αγγλία. Και εγώ είπα πάντοτε ότι έμαθα να αγαπώ τη χώρα μου από τους ξένους, που όπου πήγαινα μου λέγανε «Α, η Ελλάδα, άνδρα viene per musa polítropo» και όλοι τρέχανε να κάνουν διακοπές. Είναι και αυτό με τα τραγούδια, δηλαδή την αγαπούσαν ήδη και τα τραγούδια τους βοηθούσαν. Είπαμε, ήσασταν μια πρέσβυρα, το εννοώ. Ναι, αλλά δεν το ήξερα τότε. Αλλά θέλω να πω με τον καιρό. Σας το είχε πει ο Κωνσταντίνος Καραμανλής όμως αυτό. Ακριβώς. Ότι με τα τραγούδια ζωγραφίζετε την εικόνα της πατρίδας σας και ότι πρέπει να είστε προσεκτικοί. Και πρόσεχα το οτιδήποτε έκανα, έλεγα. Αν κάνω κάτι σφάλμα, θα πούν είδες η Ελληνίδα. Δεν θα πούν είδες η Νάνα, θα πάει αμέσως. Και γι' αυτό έρχομαι στη Γερμανία, η οποία είναι μια χώρα που πάντοτε μας υποστήριζε και μας αγαπάει. Δηλαδή υπάρχουν και άλλοι καλλιτέχνες Έλληνες που βγήκαν στη Γερμανία και έκαναν επιτυχία. Δικηλέανδρος μπορώ να σκεφτώ. Ναι, και ο Ντέμις Ρούσος. Και ο Λέανδρος, ο πατέρας της Βίκη. Ο Τζίμι Μακούλης ήταν της εποχής μου τραγουδιστές. Καταλάβατε εκείνη την εποχή. Υπήρξαν γνωστοί σε όσους παρακολουθούν τα μουσικά πράγματα. Δεν είναι θέμα. Δηλαδή δεν μπορώ να πω ότι είναι μια χώρα, αλλά είναι και η Γερμανία μια χώρα η οποία έχει τα δικά της προβλήματα και σήμερα με την ελευθερία των μέσων ενημέρωσης υπάρχουν και εκείνοι οι οποίοι σέβονται το επάγγελμά τους και άλλοι οι οποίοι δεν το σέβονται. Και πιστεύω ότι αυτό που έγινε ήταν από κάποιους οι οποίοι δεν πρόκειται να καταδικάσουν τη χώρα όλοι γιατί έκανε αυτό το σφάλμα. Ούτε και μπορούμε να ξαναγυρίσουμε πίσω, να τιμωρήσουμε τη χώρα για το τι έχει γίνει στην κατοχή. Η κατοχή, ο πόλεμος είναι κάτι πολύ κακό. Δεν θα ξαναγυρίσουμε πίσω τώρα να ζητήσουμε τα ρέστα. Είμαστε Ευρωπαίοι και πρέπει να ζήσουμε αρμονικά μαζί. Δεν λέω δηλαδή να σκύψουμε το κεφάλι, είμαι πολύ περήφανη για να το κάνω, αλλά με την ειλικρίνεια και την ευθύτητα κερδίζουμε όλο τον κόσμο. Και μπορώ να σας πω, σαν τραγουδίστρια και σαν Ελληνίδα τραγουδίστρια, γιατί ήμουν πάντοτε, η χώρα μου ήταν σε κάθε συγκέντρωση. Όταν πήγαινα στην τηλεόραση που μου δείξατε προηγουμένως, είχαν πάντοτε ή τον Παρθενώνα πίσω μου, στην αρχή μια κολόνα ή ένα μπουζούκι. Ήταν το χαρακτηριστικό για να δείξουν από την καταγωγή μου, από πού είμαι. Για μένα ήταν πολύ μεγάλη ευθύνη και χαρά επίσης. Γι' αυτό θέλω να πω ότι είμαστε υπεύθυνοι στη ζωή του τι εικόνα δίνουμε.
και λέμε μήπως κάναμε ένα σφάλμα κι εμείς. Αυτό θα σας πω. Ότι δεν φταίνε οι ξένοι για τη γνώμη που έχουν, αλλά ίσως έχουμε μεγάλο μερίδιο ευθύνης εμείς. Αυτό λέω κι εγώ. Ίσως και ό,τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή δεν είναι ότι έχουν άδικο. Μήπως φταίξαμε κι εμείς. Είναι ότι μας λένε ακριβώς ό,τι σκέπτονται. Ακριβώς. Ναι. Όπως και εμείς μπορεί να το είπαμε κάποτε. Δηλαδή είναι... Και εμείς έχουμε γνώμη για τις άλλες χώρες, είναι σίγουρο αυτό. Βεβαίως έχουμε γνώμη για τις άλλες χώρες, αλλά όταν είμαστε επίσης σε μια Ευρώπη που συμμεριζόμαστε, εκείνο που βρήκα από την αρχή στην Ευρώπη και είναι κρίμα που έχει μεγαλώσει τόσο πολύ σήμερα, είναι ότι οι χώρες μεταξύ τους δεν προσπαθούσαν να ενωθούν μες στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και να μεταφέρουν αυτό που γινόταν εκεί, να ενώσουν και τις χώρες. Απλούστατα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο κτίζουν έναν κόσμο ο οποίος δεν έχει σχέση με τις χώρες και γι' αυτό τώρα οι χώρες υποφέρουν. Εννοείται ότι είναι αποστασιοποιημένοι το Κοινοβούλιο ή γενικά ως η Ευρωπαϊκή Ένωση από το μέσο πολίτη, ότι δεν καταλαβαίνουν οι πολίτες τι γίνεται εκεί. Δεν τους εξηγούν. Δεν ξέρουν τι κάνουν. Πιστεύω ότι και στην Ελλάδα, όπως και στη Γαλλία, ο κόσμος δεν ξέρει απόλυτα για ποιος είναι ο λόγος που είμαστε στην Ευρώπη, διότι οι νόμοι που βγαίνουν στην Ευρώπη δεν εφαρμόζονται στις χώρες. Καταλάβατε, δεν μπορεί μια χώρα να ενωθεί όταν δεν έχει ανταλλάξει σχέσεις πολύ πιο βαθιές. Δηλαδή η Ευρώπη να πάρει λίγο από την Ελλάδα ό,τι καλό και η Ελλάδα να πάρει ό,τι καλό από την Ευρώπη. Δεν μας δόθηκε η ευκαιρία. Γι' αυτό είμαστε στην Ευρώπη. Μόνο χρήματα, ναι. Ναι, μόνο χρήματα κάνουμε. Αυτός είναι ο λόγος που είναι οι χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Για να ανταλλάξουν εμπειρίες, σωστές πρακτικές. Έτσι το βλέπετε. Η Ευρώπη τι είναι για σας αυτή η ένωση των χωρών? Για μένα η Ευρώπη ήταν για να βρεθεί η κατανόηση και να μην επιτίθεται η μία χώρα την άλλη. Ώστε να υπάρξει ειρήνη. Να μην μας συμβεί αυτό που μας συνέβη στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Έπειτα η Ευρώπη, εάν ενωθεί όλοι μαζί και όλες οι χώρες βρίσκονται σε μια καλή κατάσταση, θα μπορέσει να αντιμετωπίσει την Αμερική, η οποία είναι παντοδύναμη. Και η Αμερική έχει πάρα πολλά προβλήματα. Επίσης, αλλά θέλω να σας πω παρόλα αυτά, μας επηρεάζει η Αμερική, μας επηρεάζει. Και μπορώ να σας πω, δεν το λέω, όπως σας λέω, δεν είμαι πολιτικός και αυτά που λέω δεν είναι σημαντικά. Και έχετε δικαίωμα να εκφράσετε. Έχω εργαστεί στην Αμερική πάρα πολύ και την εθαύμαζα την Αμερική. Αλλά βλέπετε ότι ένα σύστημα αμερικάνικο δεν μπορεί να επιτύχει στην Ευρώπη. Έπρεπε να έχουμε βρει το σύστημά μας στην Ευρώπη, που όλες οι χώρες μαζί. Και να σας πω και κάτι άλλο, ακόμα και για την ελευθερία και για τη δημοκρατία που λέμε. Η δημοκρατία έπρεπε να αντιχτήσουμε τώρα. Η δημοκρατία, ό,τι έχει γραφτεί για τη δημοκρατία πριν από αιώνες ή από χρόνια, δεν είναι η ίδια εποχή. Και αυτό που δεν έγινε ποτέ οι κοινωνίες, πώς το λένε, οι κυβερνήσεις δεν προσπάθησαν να βρουν ένα νέο σύστημα δημοκρατίας, η οποία να εφαρμόζεται στη γη που ζούμε σήμερα, στη ζωή που ζούμε σήμερα. Δεν είναι όταν επίσης και η εργασία το ίδιο. Εμείς ακόμα πριν από 50 χρόνια έπρεπε να αγωνιστείς, όχι για να βρεις δουλειά μόνο, να αγωνιστείς να δουλέψεις. Σήμερα υπάρχουν ορισμένες ελευθερίες που ο άλλος δεν πρέπει, το απαγορεύουν να δουλεύει. Δηλαδή γιατί δουλεύει πάρα πολλές ώρες. Δεν υπάρχει πάρα πολλές ώρες. Δηλαδή η δουλειά είναι πολύ σημαντική στη ζωή, μόνο έτσι δημιουργείσαι. Βεβαίως είναι και άλλες που δεν βρίσκουν και δουλειά. Αυτό επίσης το οποίο είναι πολύ κακό. Σε όλη την Ευρώπη αυτό. Σε όλη και την Ευρώπη. Και αναπτύσσεται η χειρό. Νομίζω ότι έπρεπε να έχουν βρει ή να ασχοληθούν, να βρουν πώς. Και αυτό θα έπρεπε να το είχε κάνει ίσως και η Ευρώπη. Πώς ο κόσμος ο σημερινός πρέπει να ζήσει. Εκεί στις αρχές της δεκαετίας του 60 εσείς κάνατε πραγματικότητα αυτό που η Ευρωπαϊκή Ένωση προσπαθεί να υποστηρίξει, την λεγόμενη κινητικότητα. Δηλαδή εσείς ρίξατε τα σύνορα προτού πέσουν τόσο πολύ, στο βαθμό που έχουν πέσει μέχρι σήμερα. Πρώτα-πρώτα με την γοητεία της ερμηνείας σας. Αυτή γκρεμίζει ό,τι σύνορα θέλουμε. Αλλά και
εργαστήκατε σε όλη την Ευρώπη σχεδόν. Να, ακριβώς αυτό που λέτε. Και όταν λες ότι ρίχνεις τα σύνορα, εγώ πιστεύω ότι τα σύνορα πέφτουνε, αλλά υπάρχει πάντοτε ένα σύνορο που είναι ο σεβασμός στο οτιδήποτε κάνεις. Σε κάθε χώρα που πήγα, τη σεβάστηκα απόλυτα και δεν προσπάθησα να φέρω ό,τι πρόβλημα είχα εγώ να το επιβάλλω στη χώρα. Είναι αυτό το οποίο δεν κάνουμε απόλυτα σήμερα, καταλάβετε. Και είναι και θέμα πάντοτε. Σήμερα για να κινηθείς, σου λέει εγώ δεν πάω, αν δεν πάρω αυτό, αν δεν κάνω... Πρέπει να ξέρεις επίσης να συμβιβάζεσαι με τα πράγματα. Ο συμβιβασμός δεν είναι ντροπή. Ίσως το ποσοστό του συμβιβασμού έχει κάποια σημασία, κυρία Μόσχουρη. Για να μην χάσεις και τον εαυτό σου, να συμβιβαστείς τόσο όσο να ισορροπήσεις τα προσωπικά σου, θέλω, το σεβασμό προς τον εαυτό σου και το σεβασμό προς τους άλλους. Εάν σέβεσαι τον εαυτό σου σωστά, γιατί μπορεί και να είναι άσχημα τοποθετημένο, αν το σέβεσαι σωστά, τότε είναι και σεβασμός των άλλων και οι άλλοι σε σέβονται. Εγώ γι' αυτό είμαι περήφανη, μπορώ να σας πω σαν τραγουδίστρια, ότι ήμουν τόσο πολύ ειλικρινής και είχα τόσο πολύ σεβασμό για αυτό που έκανα και για αυτό που έδινα και για τον κόσμο που με άκουγε. Και μετά από 50 χρόνια μπορώ να λέω ότι μπορώ να πάω σε οποιαδήποτε πόλη του κόσμου και να έχω τουλάχιστον 1000 άτομα μέσα. Και δηλαδή που θα έρθουν να με ακούσουν σε πιο απίθανη πόλη. Για μένα είναι πολύ... είμαι περήφανη γιατί είναι μόνο και μόνο για το σεβασμό που μου έχουν σαν τραγουδίστρια και σαν Ελληνίδα τραγουδίστρια για αυτά που τραγουδούσα, τα οποία πίστευα και δεν τους έχω απογοητεύσει. Είναι πολύ σημαντικό να μην απογοητεύσει τον κόσμο. Γι' αυτό είχατε αυτή τη διάρκεια, κυρία Μόσχουρη. Γι' αυτό γιατί δεν απαγοήτευσα τον κόσμο ποτέ. Ήμουν πάντοτε ειλικρινής στη δουλειά μου και γι' αυτό δεν προσπάθησα να... Είπατε δουλειά, ήσασταν πολύ εργατική. Από την εκμάθηση των ξένων γλωσσών μέχρι τη σωστή ηχογράφηση, τη σωστή προετοιμασία για τα κονσέρτα. Τη σωστή παρουσία. Έχω εργαστεί τόσο πολύ στη ζωή μου που τώρα που, όπως είπα, ότι έχω εγκαταλείψει τα μεγάλα ταξίδια για να τραγουδώ, δεν τραγουδώ πλέον σε μεγάλα κονσέρτα, γιατί δεν θέλω να μάθω να ζω έξω από τη σκηνή. Διότι είναι 50 χρόνια με έναν ορισμένο τρόπο, τραγουδώντας συνέχεια πάνω στη σκηνή σε άλλες χώρες, σε κλίματα και νοοτροπίες και όλα αυτά. Είναι μεγάλη, πρέπει να έχεις μεγάλη δύναμη και δόξα τω Θεώ και είχα αρκετή υγεία. Και σας διαβεβαιώ ότι υπάρχουν στιγμές που δεν ξέρω που βρίσκομαι, γιατί νομίζω ότι δεν είμαι στον χώρο που έχω μάθει να είμαι. Πάλι εργάζομαι ψυχολογικά επίσης για να καταλάβω πού είμαι αυτή τη στιγμή. Η εργασία είναι όλη η δύναμη και η ενέργεια σε έναν άνθρωπο και η πίστη επίσης. Και είναι μια ειλικρίνεια, όπως και σεβασμός η εργασία. Οτιδήποτε παίρνεις, το παίρνεις γιατί εργάστηκες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό να ακούγεται από μια καλλιτέχνηδα του δικού σας επίπεδου, της δικής σας τεράστιας θαυμαστής επιτυχίας επί τόσες δεκαετίες, όπως λέμε. Και είχατε αναρωτηθεί όταν πήρατε το πρώτο μεγάλο σας διεθνές βραβείο στο φεστιβάλ το πρώτο μεσογειακό φεστιβάλ Ξύπνα Αγάπη, Κώστας Γιαννίδης. Είχατε αναρωτηθεί γιατί να είστε εσείς από όλα αυτά τα παιδιά που συμμετείχαν τότε. Ακριβώς. Αλλά νομίζω ότι η πίστη είναι το... Ξέρετε, δεν περίμενα ποτέ αυτό που θα μου συμβεί. Δεν πίστευα. Αλλά το ονειρευόσασταν. Ονειρευόμουν να τραγουδώ και αυτό ήταν το μεγάλο δώρο. Ότι αγαπούσα το τραγούδι, κατάλαβα ότι μπορούσα να εκφραστώ με αυτόν τον τρόπο, γιατί ήμουν πολύ δειλή σε όλα τα άλλα πράγματα, και αυτό μου έδωσε τη δύναμη να επιμείνω και να τραγουδώ. Και δεν με απελευθέρωσε τελείως, μπορώ να πω, γιατί πάντοτε έχουμε τους ενδιασμούς, αλλά μου έδωσε τη δύναμη να έχω τα πόδια μου στο έδαφος και να μην πετάξω. Πετούσα πάνω στη σκηνή όσο μπορούσα καλύτερα, αλλά κατά τα άλλα δεν έχασα ποτέ
το γεγονός ότι υπάρχει και κάτι άλλο να κάνεις, να πας παραπέρα, και αυτό πρέπει να το εργαστείς. Και ό,τι ήρθε στη ζωή μου ήταν ένα δώρο της ζωής, ακόμα και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, γιατί έμαθα πάρα πολλά πράγματα και συνάντησα πολύ κόσμο. Ήταν και αυτό ένα καινούριο σχολείο που έμαθα πολλά. Αλλά ο σεβασμός, όπως σας είπα, ήταν τόσο σημαντικός για μένα που δεν με άφησε να χάσω το επίπεδο από τα πόδια μου κάτω και να ξεχάσω ποια ήμουνα και από πού έρχομαι και πώς πρέπει να σταθώ για να εξακολουθεί ο κόσμος να εκτιμάει και τη χώρα μου και εμένα και την οικογένειά μου. Ήταν πολύ σημαντικό. Δεν το περίμενα ότι θα μου συμβεί αυτό και γι' αυτό αλλά απορώ μέχρι σήμερα δεν υπάρχει μυστικό παρά η ειλικρίνεια, η αγάπη για αυτό που κάνεις, μια γενναιοδωρία να αποδεχτείς το ότι σου συμβεί στη ζωή, κακό ή καλό, να διαλέξεις, να έχεις κάνει επιλογές καλές στη ζωή σου, οι οποίες να μην σε βγάζουν από το σωστό δρόμο. Αυτό ήθελα να σας ρωτήσω, σε περίπτωση που εγώ θα το ευχόμουν πάρα πολύ, μας παρακολουθούν νέοι άνθρωποι ή άνθρωποι που έχουν επιλέξει τον καλλιτεχνικό στίβο, και λέω πολύ συνειδητά χρησιμοποιώ τη λέξη στίβο γιατί είναι αγώνας η τέχνη. Τι θα τους... και ίσως απογοητεύονται ή αναρωτιούνται πώς θα τους βγει όλο αυτό το πράγμα, ειδικά σε μια εποχή που, όπως είπαμε, όλα είναι πληθωριστικά. Τι θα τους βοηθήσει, τι θα τους στηρίξει στην ψυχή τους, αλλά και πιο πρακτικά, αν θέλετε, για να μπορέσουν να συνεχίσουν? Πρέπει να πιστέψουν σε αυτό που κάνουν ειλικρινά, να μην περιμένουν βοήθεια από πουθενά και να το κάνουν από αγάπη, χωρίς να περιμένουν ότι για το χρήμα. Χωρίς ανταπόδοση. Σήμερα και μια θέση, ξέρετε, δεν μπορεί να στη δώσει κανείς. Μπορεί να κάποιος να σε βοηθήσει, αλλά την παίρνεις μόνος σου. Αυτό λέω και από τη ζωή τη δική μου. Ο Μάνος Χατζηδάκης ήταν πολύ σπουδαίος για μένα, όπως και ο Νίκος Γκάτσος και όλοι οι φίλοι μου εκείνη την εποχή που μου έγραψαν τραγούδια και μου έδωσαν. Αλλά από τη στιγμή που έχεις αυτό το κάτι ή κάποιος ο οποίος έχει το δικό του το ταλέντο και γράφει μόνος του και δεν χρειάζεται, όχι μόνο που τραγουδάει, αλλά γράφει και αλλά από τη στιγμή που κάποιος σου δίνει μια ευκαιρία για ένα δίσκο ή για μια παράσταση, από εκεί και πέρα είναι η δική του προσωπικότητα που θα τα βγάλει πέρα. Πώς θα πείσει τον κόσμο, με τι ειλικρίνεια θα πείσει τον κόσμο ότι αυτό που κάνει είναι σωστό. Η έκθεση πάνω στη σκηνή ή σε ένα ραδιόφωνο, σε μια τηλεόραση είναι πολύ σημαντική. Αλλά από εκεί και πέρα κανένας δεν μπορεί να σε βοηθήσει. Μόνο σου πρέπει να πας παραπέρα. Να διατηρήσεις αυτή την πρέπει να πάρεις, πρέπει να δείξεις ότι αξίζεις για εκεί που είσαι, για ποιο λόγο είσαι εκεί, για ποιο λόγο σε βάλαν. Δηλαδή να τραγουδήσεις σωστά, να πεις στον κόσμο ότι τραγουδάς σωστά. Εσύ θα τον πείσεις στον κόσμο. Εγώ είχα την τύχη να με διαλέξει κάποιος γιατί τραγουδούσα με έναν ορισμένο τρόπο στο εξωτερικό. Από εκεί και πέρα ήταν η ευθύνη μου να του αποδείξω ότι είχε κάνει σωστή επιλογή για μένα. Και μέχρι σήμερα σκέφτομαι πάντοτε τον άνθρωπο που με βοήθησε και τους άλλους που μου δώσαν την ευκαιρία και το λέω ότι χάρη σε αυτόν τον κόσμο έγινε αυτό, διότι μπόρεσα να επιλέξω κάτι το οποίο να προσφέρω στον κόσμο. Αλλά εγώ το προσέφερα στο τέλος. Καταλάβατε, δεν μπορεί να συνεχίσει. Αν δεν αξίζεις, δεν θα διατηρηθείς, πολύ απλά. Ναι, και η αξία είναι κάτι επίσης της εποχής και της ανάγκης που χρειάζεται. Δεν μπορεί ο καθένας βεβαίως να μπορεί να κάνει τον δρόμο του με τον ίδιο τρόπο που έκανα εγώ. Αλλάζουν οι τρόποι, αλλά ο καθένας πρέπει να βρει τον τρόπο που να εξηγήσει τι κάνει και τι θέλει. Και ας μην ξεχνάμε ότι εσείς ήταν οι πρώτοι που δώσατε στον εαυτό σας την ευκαιρία τότε στο Ζάπιο, όχι πολύ μακριά από εδώ, δίπλα θα έλεγα. Σε εκείνες τις εκπομπές τις ραδιοφωνικές που οργάνωνε το ΕΙΡΤ, λεγόταν τότε. Ναι, λεγόταν το ΕΙΡ ακριβώς, που ήταν στο Ζάπιο. Ήταν οι εκπομπές των ταλέντων, νέα ταλέντα, πώς λέγονται. Ήταν ο Νταϊφάς, ο Μίμης Πλέσσας. Η αφρόκρεμα της εποχής, έτσι. Ναι, ακριβώς.
Ο καπνίσης και όλοι αυτοί. Καταρχήν ήταν εκπομπές που είχε κόσμο που ερχόταν με κοινό και εκεί παίζανε. Μια φορά κάνανε τεστ με τραγούδια που έλεγα ποιος το ξέρει αυτό, ποιος το ξέρει και ο άλλος. Ο καθένας είχε την ευκαιρία να τραγουδήσει. Αν το ήξερε, έπρεπε να σηκωθεί να το τραγουδήσει. Αυτό είναι. Ναι, ακριβώς. Και αυτή ήταν η ευκαιρία που εσείς αδράξατε τότε. Ναι, ακριβώς. Και για έναν ντροπαλό κορίτσι, νομίζω ότι ήταν συγκλονιστικό το θάρρος που βρήκατε, έτσι δεν είναι? Ήταν και γιατί ήταν συγκλονιστικό το θάρρος, γιατί ήμουν και πολύ δειλή. Αλλά σε αυτό το πράγμα δεν δίστασα ποτέ. Πήγαινα μπροστά, θα τραγουδήσω. Σας οδήγησε η φωνή της ψυχής σας. Και πέρασα 3 διαγωνισμούς στη ραδιοφωνία και στις 2 πρώτες με απέρριψαν. Και στην τρίτη με αποδέχτηκαν για να κάνω μερικές εκπομπές. Και τίποτε δεν είναι εύκολο και γι' αυτό λέω ότι καμιά φορά αυτές οι εκπομπές που κάνουν στη τηλεόραση και παρασύρουν τους νεαρούς. Ήθελα να σας ρωτήσω γι' αυτό. Βρίσκω τα reality, ναι. Που τους βλέπουμε πώς κοιμούνται, τι σχέση έχει το πώς κοιμάται και τι λέει με τους άλλους με το πώς θα τραγουδήσει αργότερα? Ναι, έτσι και δεν είναι, γίνεται κουτσομπολίστικο όλο αυτό. Δηλαδή, εκτός αυτού βρίσκω ότι ξεφτελίζουν κατά κάποιο τρόπο ταλέντα, γιατί υπάρχουν πολλοί που έχουν ταλέντο, που τους υποχρεώνουν να κάνουν κάτι που ίσως να μην θέλουν να το κάνουν με αυτόν τον τρόπο και προσπαθούν, τι θα κάνεις, και αυτό είναι συνήθεια από την Αμερική, ξέρετε, όταν διαλέγουν το κοινό, σε αυτά τα reality shows και όπως στα game και στα παιχνίδια, διαλέγουν αυτό που θα ξεφωνίζει περισσότερο, που θα κάνει περισσότερο θόρυβο για να κάνει εντύπωση στον κόσμο. Και δυστυχώς και αυτά τα παιδιά. Είναι τσίρκο πλέον. Είναι κρίμα για τα παιδιά που για μένα τα προσβάλλουν, δηλαδή τους κάνουν, τους ταπεινώνουν άσχημα. Μήπως οι ίδιοι έπρεπε να μην πηγαίνουν σε αυτές τις εκπομπές? Φτάνω να σκεφτώ, ή αναζητώντας την ευκαιρία. Ναι, αλλά τα παιδιά τα πάντα. Το καταλαβαίνω ότι έχουν ανάγκη. Όπως και εγώ εκείνη την εποχή πήγαινα σε εκπομπές και τα παιδιά αυτά έχουν ανάγκη. Έχουν αλλάξει εκπομπές. Ακριβώς. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Έχει αλλάξει η ζωή και εκείνοι που τους δημιουργούν, που κοιτάνε πάντοτε πόσο το on demand θα είναι, πόσο κόσμο θα τραβήξουν. Και δεν είναι. Εγώ πιστεύω ότι δεν είναι πάντοτε ότι τραβάει τον κόσμο αυτό που χαλάει τον κόσμο, που κάνει θόρυβο. Αλλά πώς μπορείς να τα αλλάξεις? Δηλαδή παρασύρονται. Ζούμε σε μια θορυβόδη εποχή, υποψιάζομαι. Πιστεύω ότι όταν κάποιος αγαπάει αυτό που κάνει και έχει ταλέντο, έστω και να βρεθεί δυσκολία, κάποτε θα περάσει. Κανένας δεν έγινε από τη μια στιγμή στην άλλη καλλιτέχνης. Εγώ πέρασα 50 χρόνια για να φτάσω. Ακριβώς. Στη Γαλλία έκανα 10 χρόνια πριν να πράγματι να υπάρξω και σε άλλες χώρες επίσης. Δεν ήταν αυτόματο. Και εδώ στην Ελλάδα 5 χρόνια πέρασαν πριν να μπορέσω να κάνω κάπου υπάρχει αγάπη μου. Δηλαδή τίποτα δεν γίνεται εύκολο. Σήμερα φαίνεται ότι όλα είναι εύκολα, αλλά είναι πιο δύσκολα, πιστεύω. Πιο δύσκολα. Η τυραννία, αρχίσαμε να μιλάμε για την τυραννία της εικόνας, λοιπόν. Ένας τραγουδιστής πρέπει να ακούγεται ή να είναι ωραίος? Να είναι ωραία ή να τραγουδάει όμορφα? Αυτό ήταν το ραδιόφωνο ή η σκηνή? Το πρόβλημά μου ήταν από την εποχή που ξεκίνησα. Ήταν το μεγάλο μου πρόβλημα, γιατί δεν ήμουνα καθόλου εμφανίσιμη, ήμουνα παχιά, δεν με ενδιαφέρε τίποτα άλλο παρά το τραγούδι. Και από εκεί ξεκίνησε. Βεβαίως εκείνη την εποχή είπα ότι το πιο σπουδαίο είναι πώς τραγουδάς και τι έχεις να πεις. Βεβαίως σήμερα τα πράγματα, η εικόνα είναι πολύ σημαντική και καταδυναστεύει τους καλλιτέχνες, νομίζω. Ναι. Είναι σημαντικό να έμαθα και για το κοινό και για όλους να περιποιούμε τον εαυτό μου, που ήταν και πολύ σωστό. Και αυτό είναι σωστό να το κάνουν, αλλά μόνο η εικόνα δεν φτάνει. Ακριβώς. Μόνο η εικόνα δεν φτάνει. Παρατηρείτε και το φαινόμενο, κυρία Μούσχουρη, εδώ και χρόνια, οι τραγουδίστρες να τραγουδούν στα εξώφυλλα ή να τραγουδούν με το σώμα τους. Ναι, ακριβώς. Σε πολλές χώρες, όχι μόνο σε αυτή. Αλλά αντιθέτως όμως μπορεί να δει τόσες μεγάλες τραγουδίστρες οι οποίες είναι σπουδαίες, η Ελευθερία Αρβανιτάκη, η Χαρούλα η Αλεξίου. Υπάρχουν τραγουδίστρες οι οποίες είναι και όμορφες, αλλά δεν χρειάζεται και να βασίσουν στην ομορφιά τους. Είναι αυτό.
Εκεί είναι η αξία. Και γι' αυτό λέω ότι σήμερα ο κόσμος ζητάει πάρα πολλά από έναν καλλιτέχνη. Το πιο σημαντικό όμως είναι η ψυχή, το τρόπος που τραγουδάει και αυτό που προσφέρει στο κοινό που τον ακούει. Σήμερα με την εικόνα και όλα αυτά έχουμε μάθει να μην σκεφτόμαστε παραπέρα. Γι' αυτό έχουμε και τόσα προβλήματα. Γιατί ξεχνιόμαστε, βλέπουμε την εικόνα. Ενώ ο ήχος και το τραγούδι που λες όχι σε παρηγορία, σε διορθώνει, επουλώνει τις πληγές καλύτερα όταν το σκέφτεσαι, όταν τα λόγια σου έχουν σημασία και τα αισθάνεσαι. Είναι πολύ πιο σημαντικό παρά να το ξεχάσεις. Το θέμα δεν είναι να ξεχάσουμε, είναι να αισθανθούμε. Αν μπορούσατε να έχετε πει κάποιο από τα μεταγενέστερα τραγούδια του Μάνου Χατζηδάκη, ποιο θα ήταν αυτό? Είναι πάρα πολλά τα τραγούδια του Μάνου Χατζηδάκη που θέλω να πω, τα οποία έχω τραγουδήσει μερικά από αυτά, αλλά δεν τα έχω ηχογραφήσει. Και κάθε τόσο, θυμάμαι πολύ παλιά, υπήρχε ένα τραγούδι που δεν το είχα τραγουδήσει, αλλά το τραγουδούσα συχνά για τον εαυτό μου, που ήταν ο Ιρλανδός και ο Ιουδαίος. Αργότερα υπήρξε ένα τραγούδι το οποίο υπάρχει και ακόμα, που είναι ο Κεμάλ. Και θέλω να σας πω, υπάρχουν πάρα πολλά τραγούδια, η Αθανασία. Καταλάβατε, υπάρχουν πολλά τραγούδια τα οποία είναι φιλοσοφικά τραγούδια και υπάρχουν μέχρι σήμερα και τα οποία τα τραγουδούσαμε από εκείνη την εποχή και σήμερα έχουν γίνει πραγματικότητες. Είναι όπως ορισμένα τραγούδια του Ντίλαν, καταλάβατε, εκείνη της εποχής του 60, ο Κόεν που τραγουδά. Και όλα αυτά τα τραγούδια είναι γύρω από την αλήθεια της ζωής, από το σύνορο που έχουμε βάλει όλοι στη ζωή, διότι η ζωή είναι ένα ταξίδι, καταπληκτικό ταξίδι, αλλά δεν είναι ένας προορισμός. Δηλαδή δεν είναι ένας προορισμός για να κάνεις χρήματα, δεν είναι ένας προορισμός για να γίνεις διάσημος, ούτε και για να γίνεις αρχηγός ή πρόεδρος. Η ζωή είναι πώς σε αυτό το δρόμο τι συναντάς, τα αγκάθια, τα λουλούδια, οτιδήποτε, να τα συμβιβάσεις, να τα ξεπεράσεις, να τα γνωρίσεις, γιατί κανένας δεν μπορεί να ξέρει ούτε τη δύναμη, ούτε και την αθανασία, που δεν υπάρχει αθανασία, εάν δεν έχει γνωρίσει και το θάνατο και τη δυστυχία και την απελπισία και όλα αυτά. Λοιπόν, όταν κανείς προσπαθήσει να βαδίσει σε αυτόν τον δρόμο, τότε βλέπεις ότι ο δρόμος δεν τελειώνει πάρα πολύ εύκολα, γιατί υπάρχουν ακόμα πράγματα να μάθεις. Ο κόσμος δεν θα αλλάξει ποτέ. Ποτέ. Δεν θα αλλάξει ποτέ, ακριβώς. Ο κόσμος προχωρεί, ακριβώς. Ο κόσμος προχωρεί, αλλά δεν θα αλλάξει ποτέ. Και ο Γκάτσος... Πολύ απεσιόδοξο. Ήταν απόσταγμα δεν είναι απεσιόδοξο, είναι η αλήθεια. Είναι η αλήθεια, δεν είναι απεσιόδοξο, διότι έτσι είναι, δεν θα αλλάξει ποτέ. Και δεν θέλουμε να αλλάξει. Απλούστατα να εξελιχθεί καλύτερα. Δεν θα πει επειδή δεν θα αλλάξει ότι δεν πρέπει να εξελιχθεί. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε αυτό που είμαστε. Δεν μπορεί να μας αλλάξει ούτε το ρούχο, ούτε η επιτυχία, ούτε τίποτα. Να αλλάξουμε τα άσχημα όμως της ζωής μας, των κοινωνιών μας, του εαυτού μας. Ακριβώς. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όταν εξελιχθείς σωστά και κάνεις σωστές επιλογές, δεν βρίσκεσαι σε προβλήματα σοβαρά, σε αδιέξοδα όπως βρισκόμαστε κάποτε. Και σας λέω ότι δεν φταίει κανείς παρά εμείς. Η ευθύνη είναι πάντοτε δική μας. Και ο Νίκος ο Γκάτσος, για να σας πω ειλικρινά, μου είχε γράψει ένα τραγούδι που λέγονταν «Βάλε τον ήλιο σύνορο». Αυτό και πρέπει να είναι το σύνορό μας. Το σύνορό μας, ακριβώς. Γιατί ο ήλιος είναι το φως, είναι και η αλήθεια. Και το ανώτατο σημείο. Ακριβώς. Και το φεγγαράκι είναι για τις ελπίδες και για τα όνειρα βεβαίως, τα οποία γίνονται πραγματικότητες αν τα πιστεύουμε. Και αυτό ίσως για τους νέους τραγουδιστές να πω ότι αυτή είναι η πιο σωστή λύση που θα μπορούσα να σου πω. Αν πιστεύει σε κάτι θα βγουν όλα αληθινά. Αρκεί όμως να είναι και τίμοι και σωστοί με τον εαυτό τους, να πιστεύουν σε αυτό που κάνουν και να το κάνουν ειλικρινά. Κυρία Μόσχουρη, θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που αποδεχθήκατε την πρότασή μου. Μας τιμήσατε πραγματικά με την παρουσία σας, για το χρόνο που μας διαθέσατε, και ενώ εμείς θα σταματήσουμε να μιλάμε, θα ακούσουμε
κάποια λόγια που είπατε εσείς σε εκείνη την συναυλία στο Ηρώδειο το 1984, μια συναυλία που ξεχωρίζετε κι εσείς, καθώς γνωρίζω, που αγαπήσατε πάρα πολύ, είχε πολύ ωραίες στιγμές για εσάς, είχε πολλούς αγαπημένους ανθρώπους σας εκεί στις Κερκίδες. Να σας ευχαριστήσω και πάλι. Και εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω γιατί μου δώσατε την ευκαιρία να σας μιλήσω και εσείς πήρατε τον χρόνο να μου το δώσετε. Ο χρόνος είναι κάτι πολύ πολύτιμο για όλους μας, αλλά εκείνο που είναι πολύ σημαντικό είναι πώς τον διαθέτουμε. Ακριβώς. Η ζωή δεν είναι καθόλου ένας στόχος, αλλά είναι ένα ταξίδι. Αυτό το έμαθα από το φίλο μου τον Νίκο τον Κάτσο, ο οποίος μου είχε βάλει σαν σύνορο στη ζωή να ψάχνω να βρω τον ήλιο και το φεγγάρι για να ονειρεύομαι και τον ήλιο για να βλέπω την αλήθεια. Κάποτε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής μου είχε πει στα πρώτα μου χρόνια, όταν με πρωτοάκουσε, ότι δεν έχει σημασία τι κάνεις, αλλά πώς το κάνεις και γιατί το κάνεις. Τώρα που πας στην ξενιτιά που δείχνει εκείνο του ρωτιά, γρήγορα να σ' ανταμώσω. Για να σου φέρω το σταυρό που μου παράγγειλες να βρω, δάχτυλίδι να σου δώσω. Ήσουν η Παρίσι στην αυλή αγαπημένο, ποιος θα μου χαρίσει το φιλί που περιμένω, στο όμορφα κρογιάρι καρτερό να μου έρθεις πάλι, σαν μικρό χαρούμενο πουλί. Ήσουν η Παρίσι στην αυλή αγαπημένο, ποιος θα μου χαρίσει το φιλί που περιμένω, στο όμορφα κρογιάλι καρτερό να μου έρθεις πάλι, σαν μικρό χαρούμενο.